Θα πάμε να κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία και βαθιά άσκηση. Οπότε, εγώ θα κλείσω εδώ την οθόνη να μην σας αποσπώ καθόλου την προσοχή. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάρτε μια ωραία αναπαυτική θέση στο κάθισμά σας. Βάζετε τα χέρια σας στους μυρούς. Τα πόδια παρακαλώ να είναι στο πάτωμα και κλείνετε απαλά τα μάτια. Στρέφετε την προσοχή σας μέσα σας, στο κέντρο του εαυτού σας, εκεί όπου επικρατεί απόλυτη γαλήνη, ασφάλεια και ηρεμία. Παρατηρείτε την αναπνοή σας, που είναι ήρεμη και ρυθμική, και επιτρέπετε στον εαυτό σας να διώξει μακριά όλη την ένταση. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή, εκπνοή. Χαλαρώνετε το μέτωπο, τα μάτια, ξεσφίγγετε το σαγόνι, αφήνετε τους ώμους σας χαλαρούς, μαλακώνετε το λαιμό και τον αυχένα, το στέρνο και την πλάτη, ξεσφίγγετε την κοιλιά, χαλαρώνει η λεκάνη, χαλαρώνουν οι μυροί, οι κνήμες, τα πέλματα, τα δάχτυλα των ποδιών. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να χαλαρώσει κι άλλο με κάθε εισπνοή και ακόμα περισσότερο με κάθε εκπνοή. Τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να θέσετε την πρόθεσή σας να αλχημίσετε και να μεταμορφώσετε οτιδήποτε σας εμποδίζει ή σας μπλοκάρει ή σας κρατάει πίσω. Πολύ ωραία. Φανταστείτε μια κόκκινη ακτίνα φωτός, σαν λέιζερ, κατεβαίνει από την κορυφή του κεφαλιού και σας συνδέει με τον κρυστάλλινο πυρήνα της γης, και ταυτόχρονα μια χρυσή ακτίνα φωτός, σαν λέιζερ, ανεβαίνει από εκεί μέχρι την κορυφή του κεφαλιού και ακόμα πιο πάνω και σας συνδέει με το αστέρι της ψυχής σας, καθώς σας περιβάλλει λευκό, χρυσό φως. Οποιαδήποτε συχνότητα, οποιαδήποτε ενέργεια, οποιαδήποτε δόνηση δεν είναι συντονισμένη με την αληθινή σας ύπαρξη, ζητήστε να διαλυθεί. Να καθαρίσει με ευκολία και να αποχωρήσει από το ενεργειακό σας πεδίο τώρα. Πολύ ωραία. Από εδώ μπορείτε τώρα να καλέσετε τον ανώτερο εαυτό σας, τον οδηγό σας ή τον άγγελό σας να έρθει για να σας υποστηρίξει, να σας βοηθήσει στην ενεργοποίηση του πεδίου. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να εναρμονίσει οτιδήποτε σας εμποδίζει, σας περιορίζει ή σας σταματάει από τη δυνατότητά σας
να εκδηλώσετε όλα αυτά που επιθυμείτε. Είναι όλες αυτές οι περιοριστικές πεποιθήσεις που έχετε αναγνωρίσει. Ζητήστε τώρα οποιουσδήποτε φόβος ή αυτοσαμποτάζ, οποιαδήποτε ανασφάλεια ή υπερανάλυση που μπορεί να αφορά το παρελθόν ή το μέλλον. Βεβαιωθείτε πως όποιες και αν είναι οι περιοριστικές σας πεποιθήσεις, επιτρέπετε τώρα, αυτή τη στιγμή, να αρχίσουν να συγκεντρώνονται στο ηλιακό σας πλέγμα, δηλαδή στη βάση του στομαχιού. Μια παλάμη πάνω από τον αφαλό σας. Επιτρέψτε όλα αυτά τα μοτίβα, όλες αυτές οι πληροφορίες να συγκεντρωθούν στο ηλιακό σας πλέγμα με τη μορφή μιας πυκνής, σκοτεινής και βαριάς μπάλας. Και καθώς αρχίζουν να συγκεντρώνονται σε αυτή τη πυκνή, σκοτεινή, βαριά μπάλα στο ηλιακό σας πλέγμα, προχωρήστε λίγο ακόμα και ζητήστε όσες ακόμα περιοριστικές πεποιθήσεις που δεν γνωρίζετε καθώς βρίσκονται βαθιά στο υποσυνείδητό σας, να συγκεντρωθούν και αυτές σε αυτή την πυκνή, σκοτεινή, βαριά μπάλα στο ηλιακό σας πλέγμα. Μπορεί να το νιώσετε, μπορεί να το δείτε ή απλά να γνωρίζετε ότι είναι εκεί. Και από αυτό το σημείο σύνδεσης με αυτή την μπάλα που περιέχει όλες τις περιοριστικές σας πεποιθήσεις, γνωστές και άγνωστες, δώστε την εντολή να βγει έξω από το σώμα σας τώρα. Πολύ ωραία. Και τώρα αιωρείτε μπροστά σας. Μπορεί να τη βλέπετε, να τη νιώθετε ή απλά να γνωρίζετε ότι είναι εκεί. Και τώρα πρόκειται να αλχημίσουμε και να μεταμορφώσουμε αυτή την μπάλα μπροστά από τα μάτια σας αυτή τη στιγμή. Και καθώς αυτή η μπάλα αιωρείται μπροστά σας, συνδεθείτε μαζί της και κάντε τη πιο φωτεινή. Ήταν πυκνή, σκοτεινή και βαριά μπάλα. Προχωρήστε και αλλάξτε την πυκνότητά της και κάντε τη όλο και πιο ελαφριά. Αλλάξτε το χρώμα της και κάντε τη φωτεινή και ακόμα πιο φωτεινή. Αλλάξτε το βάρος της και κάντε τη πιο ελαφριά. Δείτε αυτή την μπάλα να γίνεται διάφανη, φωτεινή, ελαφριά. Και τώρα δείτε να μεγαλώνει, να μεγαλώνει, να μεγαλώνει κι άλλο. Η μπάλα έχει αλλάξει. Βάλτε της χρυσό χρώμα, ένα υπέροχο αστραφτερό χρυσό χρώμα. Πολύ ωραία. Και τώρα δώστε την εντολή και δείτε αυτή τη χρυσή, διάφανη, αέρινη μπάλα να στριφογυρίζει. Ακόμα πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, ώσπου γίνεται ένα περιστρεφόμενο λευκό χρυσό φως. Πολύ ωραία.
Αυτή η μπάλα που ήταν γεμάτη με τις παλιές σας πεποιθήσεις, τώρα μεταμορφώνεται μπροστά στη συνειδητότητά σας αυτή τη στιγμή. Προχωρήστε λίγο ακόμα και στείλτε αυτή την μπάλα από λευκόχρυσο περιστρεφόμενο φως στο σύμπαν. Πολύ ωραία. Μπορεί να τη δείτε, να το νιώσετε ή απλά να γνωρίζετε ότι έφυγε. Και καθώς αυτή η μπάλα βρίσκεται στο σύμπαν, συγκεντρώνει πληροφορίες προκειμένου να σας επιτρέψει να λάβετε ένα δώρο. Ένα δώρο κωδικοποιημένο μέσα σε αυτή την μπάλα. Και αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα δώρα που πρόκειται ποτέ να λάβετε. Αυτή η μπάλα τώρα εργάζεται για εσάς, μέσα στο χώρο και το χρόνο, συγκεντρώνοντας πληροφορίες με ευκολία και χάρη. Αυτή η μπάλα τώρα, γεμάτη με τα δώρα, επιστρέφει στο δικό σας ενεργειακό πεδίο. Εωρείται μπροστά και πάνω από εσάς. Αυτή η μπάλα που περιείχε τις παλιές σας πεποιθήσεις, τώρα περιέχει ένα από τα μεγαλύτερα δώρα που πρόκειται ποτέ να λάβετε. Αυτό το περιστρεφόμενο λευκόχρυσο φως περιστρέφεται γρήγορα, πολύ γρήγορα και ακόμα γρηγορότερα. Και τώρα επιτρέψτε του να εωρηθεί πάνω από το κεφάλι σας. Πολύ ωραία. Είναι πάνω από το κεφάλι σας, έτοιμο να σας προσφέρει το μεγαλειώδες δώρο του. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να λάβει και αφήστε το να κατέβει προς τα κάτω. Αγγίζει την κορυφή του κεφαλιού σας, το στέμμα, και εισέρχεται στο αιθερικό σας σώμα και τώρα εισέρχεται στο φυσικό σας σώμα. Κατεβαίνει αργά και απαλά μέσα στο κεφάλι σας. Διαφωτίζει το νου σας. Συνεχίζει να κατεβαίνει ακόμα πιο κάτω στο λαιμό, ενεργοποιώντας τη δυνατότητά σας να εκφράζετε την αλήθεια σας σχετικά με τα θέλω και τις επιθυμίες σας. Και συνεχίζει αργά και απαλά αυτό το περιστρεφόμενο λευκόχρυσο φως και εισέρχεται ακόμα βαθύτερα, μέχρι που φτάνει και ξεκουράζεται στο κέντρο της καρδιάς σας. Προχωρήστε ακόμα ένα βήμα και δώστε την εντολή αυτή η μπάλα να ανατιναχτεί σε κάθε σας κύτταρο. Επιτρέψτε την αφύπνιση κάθε σας κυττάρου για να λάβετε κάθε κομμάτι πληροφορίας που μεταφέρει. Δεχτείτε και ενσωματώστε αυτό το μοναδικό και σπουδαίο δώρο. Κάθε σας κύτταρο αυτή τη στιγμή λαμβάνει το δώρο. Μπορεί να νιώσετε σαν μια αίσθηση, σαν ένα συναίσθημα, μια εικόνα, ένα ήχο, σαν ένα μήνυμα ή σαν μια αποκάλυψη τώρα ή αργότερα. Πολύ ωραία. Κάθε σας κύτταρο ανοίγει και δημιουργεί χώρο για να λάβει και να κρατήσει αυτό το δώρο που τώρα κάνετε στον εαυτό σας. Καθώς ενσωματώνετε όλες αυτές τις πληροφορίες, θυμάστε πόση δύναμη έχετε, μεταμορφώνοντας πεποιθήσεις που πιστεύατε ότι σας περιόριζαν σε ένα από τα μεγαλύτερα δώρα της ζωής σας. Από αυτό το σημείο επιτρέπετε τις νέες πληροφορίες
να εγκατασταθούν στο σύστημά σας, επεκτείνονται δημιουργώντας βαθιές ρίζες στη συνειδητότητά σας. Μπράβο σας. Νιώστε την ευγνωμοσύνη για τον εαυτό σας, το δημιουργό που είστε. Νιώστε ευγνωμοσύνη για τον ανώτερο εαυτό σας. Νιώστε ευγνωμοσύνη για τα αποτελέσματά σας. Νιώστε ευγνωμοσύνη για το υπέροχο δώρο που λάβατε και θα συνεχίσετε να λαμβάνετε κάθε φορά την κατάλληλη στιγμή. Στείλτε αγάπη και φως σε όλα τα μέλη της ομάδας και νιώστε να λαμβάνετε αγάπη και φως από όλα τα μέλη της ομάδας. Και παίρνοντας μια βαθιά εισπνοή, κρατάτε όλα τα δώρα και τις συνειδητοποιήσεις στο νου και στην καρδιά σας και εκπνέοντας ανοίγετε απαλά τα μάτια. Ωραία. Καλώς ήρθατε.